Λεωνιδά, λένε το λευκό πουκάμισο σε κάνα μοιάζει με σερβιτόρο. Είναι αλήθεια? Έχουμε ακούσει τόσες φορές αυτή την ατάκα και όμως είναι τόσο λάθος. Το λευκό πουκάμισο φίλο μου θα σου στα χέρια. Συνδυάζεται με όλα τα χρώματα. Δεν φεύγει ποτέ από τη μόδα. Μπορείς να το φορείς με πουλόβερ. Μπορείς να το φορείς με σακάκι. Μπορείς να το φορείς με τσίνο παντελόνι. Μπορείς να το φορείς με τζιν παντελόνι. Ιδανικά θα έπρεπε να έχεις δύο επιλογές. Είτε με button down είτε με σκληρό κολάρο. Και αν στη τελική είμαι εγώ σερβιτόρος? Για περισσότερα tips ακολούθησέ μας. Λεωνιδά, πώς φαίνονται οι καινούριες μου φόρμες? Ωραίες, γράφτηκες γυμναστήριο. Όχι, έλεγα να πάμε για ένα καφέ. Φίλε μου, η εποχή του εγκρισμού τελείωσε. Ναι, σχεδόν όλοι τότε κυκλοφορούσαμε με φόρμες. Ναι, είναι άνετες, ναι, είναι βολικές. Αλλά δεν έντυσσομαι για κυκλοφορία στην αγορά, ούτε για να πας για ένα καφέ ή ένα ποτό. Ένα τζιν, ένα τσίνο παντελόνι σε κάνει σίγουρα πιο ενημερωμένο και αρκετά πιο στυλάτο. Εντάξει, με έπεισες. Άμα είναι άγκυρος ο καφές, πάω γυμναστήριο. Για περισσότερα στιλιστικά tips, ακολούθησέ μας. Μας ρωτήσατε αρκετοί τι είναι τα τσίνο παντελόνια. Αρχικά, τσίνο δεν είναι το είδος παντελονιού, αλλά το ύφασμα που χρησιμοποιούσαν για να κατασκευάσουν παντελόνια εργασίας κάποτε οι εργάτες στα ορυχεία και αργότερα οι στρατιώτες του Βρετανικού και του Γαλλικού στρατού κάπου στη δεκαετία του 1800. Αφορά ανθεκτικό βαμβακερό ύφασμα που οφείλει την καταγωγή του στην Κίνα. Εξού και ονομασία τσίνος. Είναι τα παντελόνια που έχουν τις τσέπες στο πλάι. Αντικαθιστούν τα τζιν. Οκ, φαγώθηκες με τα τζιν. Αντικαθιστούν τα jeans και χωρίς να είμαστε απαραίτητα επίσημα ντυμένοι, είμαστε σίγουρα πιο καλοντυμένοι. Συνδυάζονται από t-shirts και hoodie μέχρι πουκάμισο και σακάκι. Μην με βάζεις στο επόμενο μίσο για το Βρετανικό και το Γαλλικό στρατό. Ήξερες το jeans σου θέλει κόντεμα? Γενικά είναι μόδα τα κοντά παντελόνια. Μπορεί να μην είσαι τέτοιος τύπος και να σου φαίνεται αστείο ένα παντελόνι μέχρι τον αστράγαλο. Αλλά και να κάνει 10 ζάρες δεν είναι ωραίο. Το παντελόνι πρέπει να κουμπάει ελαφριά στο παπούτσι. Μία τόσο μικρή λεπτομέρεια μπορεί να σου αλλάξει όλη την εμφάνιση. Για περισσότερα στιλιστικά tips, ακολούθησέ μας. Ήξερες τα αθλητικά παπούτσια είναι άνετα, αλλά όχι για όλες τις ώρες? Δεν σου λέω να φορέσεις μοκασίνια, αλλά ένα sneaker αντί για το παπούτσι θα πήγαινες για τρέξιμο. Όλα τα πράγματα, ρούχα ή παπούτσια, έχουν την κατάλληλη ώρα ή τον ανάλογο χώρο για να φορεθούν. Για περισσότερα στιλιστικά tips, ακολουθήστε μας. Λεωνιδά, το πουκάμισο τελικά από μέσα ή από έξω? Είσαι σίγουρος θες να βουτήξουμε σε αυτό? Δεν θα πάει πολύ καλά, να το ξέρεις. Πάμε, επαγγελματίες είμαστε. Το πουκάμισο στιλιστικά είναι πιο σωστό όταν φοριέται από μέσα. Ειδικά όταν το παντελόνι είναι τσίνο και φορέσουμε και μία ζώνη, το ντύσιμό μας ανεβαίνει επίπεδο. Από εκεί και μετά, πολύ ωραία casual εμφάνιση είναι το πουκάμισο απ' έξω ανοιχτό με ένα t-shirt. Αυτό που είναι καλό να προσέχουμε όταν φοράμε το πουκάμισο απ' έξω είναι να μην είναι πολύ μακρύ. Πολλές εταιρείες στο πλάι του τελειώματος έχουν υφασμάτινες λεπτομέρειες ή δύο σκισίματα για να προσθέτουν στυλ. Για περισσότερα στιλιστικά tips, ακολούθησέ μας. Λεωνιδά, τα λευκά παπούτσια είναι μόνο για το καλοκαίρι? Καμία σχέση. Τα λευκά παπούτσια ήρθαν για να μείνουν. Πραγματικά δεν έχουν εποχή, με τη μόνη διαφορά το χειμώνα επιλέγουμε δερμάτινα και όχι πανίνα για ευνόητους λόγους. Μας δίνουν τα χέρια γιατί συνδυάζονται με τα πάντα. Πολλές φορές μας ρωτάνε οι πελάτες στο κατάστημα με τι χρώματα να συνδυάσω το ένα ή το άλλο. Η πιο σίγουρη λύση για να έχεις ήσυχο το κεφάλι σου είναι το λευκό. Απλά πάει με όλα. Να σε ρωτήσω και στο τέλος πώς μπορώ να τα καθαρίσω? Αυτό είναι ένα άλλο βίντεο. Για περισσότερα στιλιστικά tips, ακολούθησέ μας.